Η Hydropool δουλεύει σκληρά για να κατακτήσει τον τίτλο της κορυφαίας εταιρείας κατασκευής σπα και swim spa που πωλούνται σε εξειδικευμένα καταστήματα παγκοσμίως. Εδώ και περισσότερα από 30 χρόνια έχουμε δεσμευτεί στην προσπάθεια για συνεχή βελτίωση και καινοτομία. Είμαστε περήφανοι για την ποιότητα των προϊόντων μας και για να διασφαλίσουμε αυτή την ποιότητα, κατασκευάζουμε τα spa και τα swim spa στον Καναδά. Τελειώσαμε. Μιλήσαμε για την υδροθεραπεία, την άνεση και το σχεδιασμό και μόλις καθίσαμε μέσα και το δοκιμάσαμε. Τα Ideal Spa όμως έχουν πολλά μοναδικά χαρακτηριστικά. Μιλήσαμε για το σύστημα αυτοκαθαρισμού, του οποίου τα πλεονεκτήματα προφανώς καταλαβαίνετε. Είναι σημαντικό για σας. Σχετικά με το σύστημα ταχείας αποστράγγισης, καταλαβαίνετε πόσο εύκολη γίνεται η συντήρηση του σπα σας. Κάτι εξίσου σημαντικό είναι και το σύστημα διπλής θερμικής ασπίδας. Ειδικά μετά την υψηλή βαθμολογία που έλαβε από την Επιτροπή Ενέργειας της Καλιφόρνια. Το πιο σημαντικό για εσάς είναι ότι συντηρείτε αυτό το σπα με μόλις λίγα ευρώ το μήνα. Όσον αφορά το σύστημα μασάζ Versa, καταλάβατε την ιδέα της υψηλής ροής και της χαμηλής πίεσης, συν την άνεση και το σχεδιασμό για τον οποίο μιλήσαμε. Τα Ideal Spa καινοτομούν σε ενεργειακή αποδοτικότητα, σε εύκολη συντήρηση, αλλά και στις 5 βασικές αξίες που αναφέραμε για την αγορά ενός σπα. Και όλα αυτά για εσάς και την οικογένειά σας.